Η αένα, η κίνηση του ύδατος. Άνεμος και νερό. Δύο φυσικά στοιχεία που συμβολίζουν τη ροή της ζωτικής ενέργειας. Ο Αριστοτέλης στα μεταφυσικά του έγραψε πως το πιο ιερό πράγμα στο οποίο ορκίζονταν οι θεοί ήταν το νερό του κάτω κόσμου. Να θυμάστε τη δύναμη των νερών, έλεγε ο Ιπποκράτης. Άλλα είναι βλαβερά και άλλα είναι υγιεινά πολύ. Αυτά που τρέχουν από τα ψηλά βουνά είναι άριστα. Το καλύτερο νερό το δίνουν οι πηγές που βλέπουν προς την Ανατολή. Στις πηγές κατοικούσαν οι ναϊάδες, νύμφες των ποταμών, των πηγών και των κρινών. Ζούσαν όσο οι πηγές. Όταν στέρευαν εκείνες, οι ναϊάδες έσβηναν. Στην αρχαία Ελλάδα το νερό ήταν καθαρτικό και λυτρωτικό. Κυκλοφορεί σε έναν αέναο κύκλο στη φύση, ως υγρό, στερεό και αέριο, εξασφαλίζοντας τη ζωή στον πλανήτη, το πιο κοινό στοιχείο στη γη. Ο Θαλής ο Μιλήσιος πίστευε πως το νερό είναι η αρχή των πάντων. Δεν υπάρχει ζωή στη γη χωρίς νερό. Το νερό δίνει ζωή και έχει θετική επιρροή στο σώμα του ανθρώπου. Έχει δικιά του μνήμη. Μεγάλο μυστήριο. Η αένα, η κίνηση του ύδατος. Σε μια γωνιά της αρβολικής γης βρίσκεται η Άρια, το μπαλκόνι του ναυπλίου. Στους πρόποδες του βουνού της Άριας, μέσα στη φύση, υπάρχει κάτι υπέροχο. Υπόγεια νερά καταλήγουν σε 4 τουλάχιστον μεγάλες πηγές. Μία από αυτές είναι η αρχαία πηγή Κάναθος, ένα μέρος που έχει συνδεθεί με την λατρεία της θεάς Ήρας. Σύμφωνα με τον Παυσανία, εδώ κατέβαινε κάθε χρόνο η θεά Ήρα. Έλουσε τα χρυσόξανθα μαλλιά της και έκανε το λουτρό της για να ανανεώσει την παρθενία της. Μια ιερή πράξη, μια τελετή που γινόταν σε απόλυτη μυστικότητα από τους ιερείς. Ήταν μια ιερή τελετουργία, ένα είδος θεϊκής κάθαρσης. Η φύση και η θεότητα ενώνεται. Οι αρχαίοι πίστευαν πως τα νερά αυτά είχαν αναγεννητικές ιδιότητες. Ήταν πηγή δύναμης, σοφίας και ιερότητας. Σήμερα μπορεί να μην γίνονται ιεροτελεστίες, αλλά ακόμη ψιθυρίζει ιστορίες. Το χώμα, οι πέτρες και το γάργαρο νερό θυμίζουν μια εποχή που η φύση ήταν ιερή και οι θεοί βάδιζαν δίπλα στους ανθρώπους. Στην ίδια περιοχή, μια άλλη πηγή, ιερή, η Ζωοδόχος. στις πηγές της σώζονται μέχρι και σήμερα ρωμαϊκά λουτρά. Επίσης, υπάρχουν ευρήματα ρωμαϊκού υδραγωγείου που τροφοδοτούσαν με νερό την πόλη του ναυπλίου, η Ζωοδόχος πηγή. Αφιερωμένη στην Παναγία, μια εκκλησία χτισμένη στη σκιά των αιώνων, από την Ήρα έως την Παναγία. Εδώ το νερό συνεχίζει να θεωρείται ιερό, αλλά με έναν νέο τρόπο. Δεν έχουμε πια την Ήρα, έχουμε την Παναγία, τη Ζωοδόχο, τη ζωή που δίνει ζωή. Δύο διαφορετικοί κόσμοι, μα η ίδια ανάγκη να συνδεθούμε με κάτι πιο μεγάλο από εμάς. Είναι πάντα εκεί να μας ενώνει. Το μήνυμα παραμένει. Το νερό, το ιερό, η ζωή βρίσκεται εδώ. Από την αρχαία τελετή στο σύγχρονο προσκύνημα. Η Άρια ενώνει τους αιώνες με ένα κοινό νόημα. Το νερό, η πηγή της ζωής και της πίστης. Η Άρια κρατάει στα σπλάχνα της δύο πηγές, δύο διαφορετικές εποχές, δύο τρόπους πίστης, μα ένα κοινό νόημα, ότι μέσα στο νερό ίσως κρύβεται η ίδια η ψυχή του ανθρώπου, η ανάγκη για επαφή με το ιερό. Από την Κάναθο στη Ζωοδόχο πηγή, ο χρόνος κυλά, αλλά η ουσία μένει η ίδια. Το νερό είναι ζωή. Κυρία Έλενα Ιωαννίδη, που εκπροσωπεί
Επειδή είναι η τελευταία ταινία που είχαμε, επειδή είναι από τον Ναύπλιο και επειδή για πρώτη φορά η Ιωάννα αποφάσισε δηλαδή, να εμπλακεί μέσα από αυτό το φεστιβάλ και λέει θα κάνω κι εγώ μια ταινία για το Ναύπλιο. Πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Καλησπέρα σας. Συγχαρητήρια για το φεστιβάλ. Συγχαρητήρια για την όλη προσπάθεια. Έχω μάθει τα καλύτερα από την Ιωάννα. Η αέναη κίνηση του ύδατος είναι το μοναδικό ντοκιμαντέρ που μπορούν να το παρακολουθήσουν όλοι. Έχει ελληνικούς και αγγλικούς υπότιτλους. Παρουσιάζεται στη νοηματική γλώσσα και υπάρχουν 2 βιβλία με τον κώδικα Braille στα ελληνικά και αγγλικά.